Κάτι μαχαιρώματα στην Τρίπολη. Το δες. Δεν βλέπουμε σε καυγάδες επειδή έχουμε λίγο παραπάνω αυτοπεποίθηση. Σηκωνόμαστε και φεύγουμε. Το κακό, η κακέψη πολύ. Έχετε το νου σας. Δεν σημαίνει επειδή έχετε πάρει αυτοπεποίθηση, Βαγγέλη, και χτυπάτε λίγο το σάλκο παραπάνω και πιο δυνατά ότι μπορείτε να τα απεξέλθετε και με μαχαίρι, Γιώργο. Φεύγουμε. Αυτή είναι η μαγιά. Να βλέπετε, να προλαμβάνετε το νου σας. Δεν είσαι φώτα. Είσαι μάγκας, είσαι αθλητής, κάνεις κάτι εδώ πέρα. Έρχεσαι και χαλάς κάποιες ώρες. Είμαστε πριν 2 μήνες ένα παιδί 17 χρονών που έριξε μια γροθιά σε κάποιον στην Δανία. Το θυμάσαι αυτό το περιστατικό που ήταν στην Αττική ο άνθρωπος, μεγάλος άνθρωπος. Πέθανε αυτός. Γιατί αξίζει για μια στιγμή της εφηβικής σας έκρηξης, αντίδρασης, θυμού, να κάνετε κακό για όλη σας τη ζωή, να το μετανιώσετε, δεν κάνει.